μεταξύ. Τι Που έχεις. Αγιά σου εγώ εδώ πέρα. Μιλάς έτσι παιδί μου, έτσι σου μάθουν τρόπους σου. Εγώ σου έχω μέσα τους τρόπους παιδάκι μου. Όχι ρε βλάχε. Μίλα με σεβασμό. Μίλα με σεβασμό. Γιατί άμα μιλάς έτσι και λες αυτά τα βρωμόλογα, τότε θα σε κατηγορένα. Θα σε κατηγορένα. Και μετά δεν θα έχεις... Άκουσα να σου πω. Δεν θα έχεις που να χώσεις το κεφάλι σου μέσα. Πρόσεξε καλά. Μίλα όμορφα. Όμορφα έτσι όμως μιλάω εγώ. Με σεβασμό απέναντι στον πλησίον σου. Να τον σέβεσαι, να τον εκτιμάς. Πρόσεξε καλά να πάρω καμιά καραβίδα και σου σκίσω καμιά. Καρμπίνα. Ναι. Τι λες καλέ, τις καρμπίνες έχουμε για τους λύκους που έρχονται και μας τρώνε τα πρόβατα. Και μας αποδεκατίζουν τις οικογένειες, αυτά τη βρωμόλογοι, γι' αυτό τα έχουμε εμείς αυτά τα καραμπίνια. Για να τα χρησιμοποιούμε σε τέτοιες περιπτώσεις. Εσύ άλλα κατάλαβες παιδάκι μου, του βλέξε. Όχι. Άλλα σου λέει, άλλα καταλαβαίνεις. Του βλέξε, δεν κατάλαβες. Δεν καταλαβαίνεις τη χρησιμότητα του κάθε αντικειμένου. Κλάνια κορδέ. Τι τρέψει, η μάνα σου τα μαθαίνει αυτά. Η μάνα σου τα μαθαίνει αυτά που αερίζεται όλη τη μέρα μέσα στο σπίτι και δεν μπορώ να κάτσω, να νησάνω, να αναπνεύσω, δεν τα αντέχω. Και βγαίνω έξω να πάρω λίγο αέρα και όταν ανοίγω λίγο το παράθυρο να μπει λίγο φρέσκος αέρας στο σπίτι, αυτή φωνάζει κλείστο, κλείστο. Εγώ δεν αντέχω. Δεν αντέχω. Γι' αυτό παράγγειλε τώρα μια φιάλη οξυγόνου να του βάλεις στη μουσούδα μου να τελειώνει. Συχάσε από τη μάνα σου, δεν αντέχω άλλη. Κλάνια κορδέ. Γι' αυτό το λες. Γι' αυτό το λες, αυτή φταίει. Αυτή φταίει για όλοι. Μην μου βάφεις, μου βάφεις τα χέρια την ώρα που οδηγώ, δεν ενοχλούμε τον οδηγό. Πρόσεξε καλά, Σου βάφω τα φλάς. Βάφεις το φλάς. Φλάς. Άμα μου το βάφεις, μετά βρώμικο. Έχεις βρώμα. Έχεις βρώμα ή εγώ. Όχι, Ποιος έχει βρώμα. τους έχει βρώμα. Ναι. Τι βρώμα. Βρώμα. Εμείς δεν βρωμάμε, βλάς παιδί μου. Αυτή η Βρωμάτι. μυρωδιά που μυρίζουμε τα μαλλιά μας και μας χάλες μας Για να μυρίσω. και το δέρμα μας είναι προβατήλα. Σκατήλα προβατήλα Όχι, μυρίζει. αυτό είναι η μυρωδιά της φύσης, παιδί μου. Του προβάτου και του χασικιού και του χρονιού. Αυτή είναι η μυρωδιά, Εγώ με μια μυρωδιά του κοτσάντινα. Θεού. Είναι η βρώμα αυτή. Βρώμα, τι λένε οι Αθηναίοι. Οι Αθηναίοι που βρώμανε και ζιάχνουν πιο πολύ από τον κάθε άλλο. Αυτές τις γυναίκες που έχουν εκεί πέρα, τα βρωμοθέλη, που βγαίνουν με τα μήνια έξω και τα βγάζουν όλα έξω και μετά λένε οι πατεράδες τους ότι είναι περήφανοι που έχουν αυτές τις πώς να τις πω τώρα, να τους εξηγήσω, τις εξφάλεις και πρόλειες. Ποιες αυτές που βγαίνουν στην πασαρέλα. Αυτά το κουρέτσι με τα μήνια, ναι, αυτά. Αυτά. Εμείς, Ντρέπονται να βγαίνουν έτσι έξω. Και εμείς, μιλάνε για μας και μας λένε εμάς φλάχ. Και κοιτάζουν τα μούτρα της. Τον πείραξε η προφητήλα και η κατσικέλα και η γουρονιέλα. Και δεν τον πείραξε που βγαίνει το κορίτσι σου έτσι έξω. Και τα βγάζει όλα και τα δείχνει δεξιά και αριστερά. η μαμά είναι τρελή. Τώρα τέλος. Όχι.